Γεια σας! Άλλο ένα Σάββατο μαζί για άλλο ένα βίντεο μάθημα. Σήμερα θα απαντήσουμε μία ερώτηση από τον Ρίτσαρντ. Ο Ρίτσαρντ, βλέποντας το μάθημα της Ιωάννας σχετικά με την ελληνική σημαία, μας έκανε την ερώτηση ποια είναι η διαφορά μεταξύ της λέξης γραμμή και της λέξης λωρίδα ή λουρίδας. Πάμε λοιπόν να απαντήσουμε. Η λέξη λωρίδα αναφέρεται σε ένα στενό και μακρύ κομμάτι από ορισμένο υλικό. Για παράδειγμα, έκοψε το πουκάμισο λωρίδες και έδεσε το τραύμα του. Ή η ελληνική σημαία έχει 9 λωρίδες, δηλαδή 9 στενές μακριές επιφάνειες από ύφασμα. Επίσης η λέξη λωρίδα αναφέρεται και πάλι στο στενό και μακρύ κομμάτι μιας επιφάνειας. Για παράδειγμα, στην Ευρώπη όταν οδηγείς παίρνεις πάντα την δεξιά λωρίδα. Μόνο στην Αγγλία και στην Κύπρο παίρνεις την αριστερή λωρίδα. Βλέπουμε λοιπόν εδώ πότε χρησιμοποιείται αυτή η λέξη. Από την άλλη, η λέξη γραμμή αναφέρεται σε κάτι πιο συγκεκριμένο. Αναφέρεται σε πραγματικό ή μη πραγματικό ίχνος, το οποίο περιβάλλει ή διαχωρίζει κάτι. Για παράδειγμα, στο ποδόσφαιρο η μπάλα παίζεται μέσα στις γραμμές του γηπέδου. Δηλαδή αυτό το πραγματικό ίχνος που διαχωρίζει το μέσα από το έξω μας λέει και πού θα παίζεται το παιχνίδι. Μία μη πραγματική γραμμή είναι η γραμμή του λεωφορείου. Το λεωφορείο ακολουθεί πάντα ένα δρομολόγιο. Αυτό το δρομολόγιο είναι η γραμμή την οποία ακολουθεί το λεωφορείο. Ας δώσουμε ακόμα ένα παράδειγμα. Ο δάσκαλος τράβηξε μία γραμμή στην αυλή και είπε στους μαθητές της Α τάξης να πάνε δεξιά από τη γραμμή και στους μαθητές της Β τάξης αριστερά. Εδώ βλέπουμε πάλι ότι η γραμμή, πραγματική αυτή τη φορά, είναι το ίχνος που διαχωρίζει τις δύο ομάδες. Αυτά είχαμε για σήμερα. Ελπίζω τώρα ο Ρίτσαρντ να κατάλαβε την χρήση αυτών των λέξεων. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους εσάς που μας παρακολουθείτε και μας υποστηρίζετε. Τα λέμε την επόμενη φορά. Μέχρι τότε, γεια χαρά!